Χαίρετε κυρίες και κύριοι, σε αυτό το βίντεο θα εστιάσουμε στα κυριότερα λάθη που γίνονται συνήθως στον τρόπο χειρισμού της εφαρμογής. Πολύ σημαντικό βίντεο γιατί μας βοηθάει να αντιληφθούμε πού μπορεί να γίνει το συνηθέστερο λάθος. Είμαστε στην αρχική οθόνη, πάμε λίγο στα στοιχεία της εταιρείας. Ένα από τα κλασικά από τις κλασικές παραλήψεις είναι στα ταμεία να μην βάλουμε τον αριθμό μητρώου ή το υποκατάστημα. Εκεί θα μας χτυπήσει η απειδέλτα μήνυμα λάθους. Καθώς επίσης πολλές φορές δεν βάζουμε τον κάθετο κωδικό ειδικότητας για να φύγει αυτόματα η απειδέλτα. Στο ταμπελάκι προσωρινές να βάζουμε πάντοτε τα δίμηνα ή τις μηνιαίες προσωρινές φημί για να ενημερωθεί η οριστική φημί. Πολλές φορές αυτά λησμονούνται και δεν μπορεί να γίνει η αποστολή της. Ταμπελάκι λειτουργία. Αυτόματος υπολογισμός ημερών από το ωράριο να είναι ναι και ωρών από το νυχτερινό από το ωράριο να είναι ναι. Σύνηθες λαθάκι να είναι εδώ πέρα όχι και να μην υπολογίζει αυτόματα το πρόγραμμα τη μισθοδοσία με βάση το ωράριο του εργαζόμενου. Ένα άλλο που καμιά φορά μπορεί να συμβεί είναι πάλι στις προσωρινές, στο κάτω μέρος, να έχω βάλει εδώ ποσά, τα οποία όμως δεν θέλουν. Μπορεί να τα έβαλα στην αρχή για να δω κάτι και μετά ξέχασα να τα σβήσω, τα οποία μετά αλλοιώνουν τον φόρο. Στην καρτέλα του εργαζόμενου ένα σύνηθες λαθάκι είναι στα προστατευόμενα μέλη να βάλουμε τα παιδάκια. Βέβαια πλέον η εφαρμογή μας προστατεύει να τη μειωσιφόρου ή όχι. Αλλά ένα από τα κλασικά που συναντούμε είναι να βάλουμε τα παιδάκια και να βάλουμε ότι δεν έχει μειωσιφόρου ενώ έχει, ή το ανάποδο να βάλουμε ότι έχει μειωσιφόρου ενώ δεν έχει. Θέλει λοιπόν λίγη προσοχή εδώ. Στα εταιρικά δεν συναντούμε ιδιαίτερες περιπτώσεις έτσι λαθών. Το ωράριο πολλές φορές να μην έχει μπει το σωστό ωράριο. Θα πρέπει οπωσδήποτε να έχουμε βάλει το καλό, το σωστό ωράριο. Και τα άλλα τα αφήνουμε όπως είναι. Καμιά φορά μπορεί να συναντήσουμε να έχει πει ο χρήστης εκτύπωση απειδέλτα όχι, οπότε να μην εκτυπώνεται στην απειδέλτα. Αλλά το πιο κλασικό που θα επισημάνουμε είναι πραγματικά να μπει το σωστό ωράριο. Εργασιακά. Πολλές φορές βάζουμε το ταμείο και δεν βάζουμε τον αριθμό μητρώου. Αν κάνω μεταβολή με μπλοκάρει ότι υπάρχουν ελλειπή στοιχεία ταμείων. Άλλο κλασικό που το συναντάμε πολλές φορές είναι εδώ που λέει ασφαλίσιμες ημέρες να βάλουμε αριθμό ημερών. Εδώ δεν βάζουμε τίποτα παρά μόνο αν για κάποιο λόγο θέλουμε να αλλάξουμε τις ασφαλίσιμες ημέρες που εμφανίζονται στην κίνηση. Δηλαδή, υπό κανονικές συνθήκες δεν έχουμε κανένα λόγο να βάλουμε τίποτα εδώ. Και αν υπάρχει οποιαδήποτε απορία, το info με βοηθάει για να δω τι θα βάλω σε κάθε πεδίο. Να μην έχουμε βάλει CAD και κωδικό ειδικότητας για την ειδική ασφάλιση ενώ έπρεπε, βάλαμε εδώ ενώ δεν έπρεπε και το καθεξής.
Ένα άλλο σημαντικό που συναντιέται είναι στην εργασιακή κατάσταση ο εργαζόμενος να είναι υπάλληλος ή ημερομίσθιος, να είναι όμως με μερικές ώρες την ημέρα και να τον κάνουμε ωρομίσθιο. Όχι, δεν είναι ωρομίσθιος. Αν είναι υπάλληλος με τετράωρο ή ημερομίσθιος με τρίωρο, απλά είναι υπάλληλος ή ημερομίσθιος μερικής απασχόλησης και όχι ωρομίσθιος. Ο ωρομίσθιος δημιουργεί πολλά θεματάκια, κυρίως στον υπολογισμό δώρου Πάσχα, δώρου Χριστουγέννων, αποζημίωσης απόλυσης κτλ., όπου υπολογίζεται με μέσους όρους. Επίσης, συναντάμε καμιά φορά αυτό το πεδίο αυτόματος υπολογισμός Κυριακών νυχτερινών να είναι στο όχι, ενώ θα πρέπει να είναι στο ναι. Συχνώς σχετικά καμιά φορά το βλέπουμε να βάλει ο χειριστής εισφορές τεκμαρτά ναι και να μην έχει δηλώσει καμία ασφαλιστική κλάση. Θα πρέπει να είμαστε σίγουροι ότι είναι σε ασφαλιστική κλάση για να πούμε εισφορές τεκμαρτά ναι, ιδάλλως υπό κανονικές συνθήκες δεν έχουμε κανένα λόγο να το βάλουμε. Το εκαθάριση φόρου, πολύ σημαντικό, να μην το αλλάζουμε, εκτός αν υπάρχει πολύ ιδιαίτερος λόγος και συνήθως με τηλεφωνική επικοινωνία μαζί μας. Το αφήνουμε όπως είναι. Ένα αρκετά σύνηθες είναι το πλήρες ωράριο και όλες οι ημέρες να μην ανταποκρίνονται σε αυτά που λέει το ωράριο. Πάμε στα εταιρικά. Βάζουμε π.χ. ένα ωράριο. Και η εφαρμογή μας εμφανίζει αυτό το σχετικό μήνυμα, όπου μας παραπέμπει το πλήρες ωράριο όλες οι ημέρες να συμβαδίζει με αυτά που προστάζει το ωράριο. Είναι λοιπόν σύνηθες το λαθάκι να μην συμβαδίζουν και να αλλοιώνει τη μισθοδοσία. Αρκετή προσοχή. Είναι σε αριθμό ενσύμων. Έχουμε τη γενική προϋπηρεσία που είναι πριν από την ημερομηνία προσλήψεως σε οποιοδήποτε εργοδότη και στο σύμβαση την προϋπηρεσία κλάδου που είναι στη συγκεκριμένη σύμβαση, λογιστής, πολιτής και ούτω καθεξής, πάλι πριν από την ημερομηνία προσλήψεως και αυτή την εκφράζουμε σε αριθμό ενσύμων. Συνήθι λαθάκια πραγματικά συναντάμε και στις προϋπηρεσίες. Και στο ταμπελάκι μισθοδοσία, πολύ σημαντικό, να είναι στο ημερολόγιο και σε καμία άλλη επιλογή στο ημερολόγιο, εκτός αν συντρέχουν πολύ συγκεκριμένες προϋποθέσεις και έχουμε αλλάξει τον τρόπο υπολογισμού του. Ένα άλλο που καμιά φορά συναντάμε είναι το εξής. Έχουμε ημερομηνία 12 έκτου του 12 και στις ημερομηνίες να έχουμε βάλει ως ημερομηνία του 12. Οπότε, αφού είναι η δεν του βγάζει η μισθοδοσία. Θα πρέπει η ημερομηνία προσλήψεως να είναι ίδια ή προγενέστερη της τρέχουσας ημερομηνίας. Στο ιστορικό στις αποδοχές ένα ντάμε είναι ήδη καλά οι γραμμές ή να μην έχουν μπει καλά οι αποδοχές ή το ναι. Εάν πάμε να τρέξουμε τη μισθοδοσία του Γενάρη, θα το υπολογίσουμε τα 1.800 ευρώ που ήταν η γραμμούλα του πρώτου, του Γενάρη, ενώ του τρίτου με 900 ευρώ. Καμιά φορά ρωτάνε οι συνάδελφοι γιατί ενώ του έχω βάλει μισθοδοσία με 900 ευρώ, μου το υπολογίζει με 1.800 ευρώ. Η απάντηση είναι ότι πάμε και υπολογίζουμε τη μισθοδοσία του Γενάρη που ανταμώνει αυτή τη γραμμούλα. Στην μισθοδοσία
πολλές φορές στους τύπους αποδοχών γίνεται σύγχυση μεταξύ της αποζημίωσης αδείας και της μη ληφθήσας άδειας. Η μη ληφθήσα άδεια είναι η περίπτωση όπου ο εργαζόμενος φεύγει, δεν μένει στην εταιρεία, ενώ στην αποζημίωση αδείας ο εργαζόμενος δεν έχει φύγει από την εταιρεία, απλά δεν έκλεισε η άδεια στο έτος και τη δίνουμε σε χρήμα με πρόστιμο 100%. Σας ευχαριστώ θερμά για την παρακολούθηση.